νέο κύκλο ανησυχία σε παγκόσμιο επίπεδο ανοίγει και πάλι ο Βλαντιμίρ Πούτιν. Παραχώρησε συνέντευξη στην κρατική ρωσική τηλεόραση και έριξε τη βόμβα ό,τι έχει συνάψει στη συμφωνία με τη Λευκορωσία για την εγκατάσταση τακτικών πυρηνικών όπλων στο έδαφος της. Αλεξάνδρ Γκριγκόριτς Λουκασέγκο давно ставит вопрос о том, чтобы разместить на территории Беларуси российское тактическое ядерное оружие. Но здесь тоже нет ничего необычного. Во-первых, Соединенные Штаты делают это в течение десятилетий. Они разместили уже давно на территории своих стран-союзников, стран НАТО, в Европе. Ο Ρώσος πρόεδρος δεν διστάζει να αποκαλύψει και την ημερομηνία κατά την οποία θα πραγματοποιηθεί η εγκατάσταση των τακτικών πυρηνικών όπλων στη σύμμαχο του Κρεμλίνου, τη Λευκορωσία. 1 июля заканчиваем строительство специального хранилища для тактического ядерного оружия на территории Беларуси. Σκληρή η απάντηση που δίνει το ΝΑΤΟ. Ο Πούτιν με αυτή την κίνησή του επιχειρεί να τοποθετήσει πυρηνικά έξω από την πόρτα της συμμαχίας. Η Λευκορωσία συνορεύει με την Πολωνία, χώρα μέλος του Βόρειο-Ατλαντικού Οργανισμού. Η ρητορική της Ρωσίας είναι επικίνδυνη και ανεύθυνη. Οι σύμμαχοι του ΝΑΤΟ ενεργούν με πλήρη σεβασμό των διεθνών δεσμεύσεών τους. Η Ρωσία παραβιάζει με συνέπεια τις δεσμεύσεις της για τον έλεγχο των όπλων. Μπροστά σε αυτή τη μεγάλη απειλή, το Κίεβο ζητά συνεδρίαση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Την ίδια ώρα η Ουάσιγκτον φαίνεται να τραβά καθησυχαστική γραμμή, παρακολουθώντας με απόλυτη προσοχή τα όσα λέει και περισσότερα τα όσα πράττει ο Ρώσος πρόεδρος. Δεν έχουμε διαπιστώσει κανέναν λόγο για να αναπροσαρμόσουμε τη στάση μας στον τομέα των πυρηνικών, ούτε και ενδείξεις πως η Ρωσία σχεδιάζει να χρησιμοποιήσει πυρηνικό όπλο. Παραμένουμε προσιλωμένοι στη συλλογική άμυνας της συμμαχίας του ΝΑΤΟ. Πυρηνικό όμηρο της Ρωσίας χαρακτήρισε η Ουκρανία τη Λευκορωσία που την οδηγεί στην πλήρη αποσταθεροποίηση.